Πίτσα μαγεία του λοιπόν. Σήμερα θα ασχοληθούμε φυσικά με το αγαπημένο μας προϊόν, την πίτσα, και κατά πόσο έχει διατροφική αξία ή κατά πόσο υγιεινή μπορεί να είναι για τη διατροφή ενός ανθρώπου. Ας πάρουμε τη διατροφική αξία. Η διατροφική αξία σήμερα ημέρα είναι μετρήσιμη. Δηλαδή, μπορεί πολύ εύκολα κάποιος, μια πίτσα μαργαρίτα ανά 100 γραμμάρια να δει πρωτεΐνες, υδατάνθρακες, λίπη, απόριστα λίπη κτλ. Το δίνει. Οπότε ας μείνουμε λίγο περισσότερο όσον αφορά του κατά πόσο μια πίτσα είναι υγιεινή για τη διατροφή μας. Εδώ ας δούμε λίγο το πράγμα λίγο πιο σφαιρικά. Να πάμε στην ποιότητα των υλικών, να πάμε στην ποσότητα, όχι των υλικών φυσικά, τον τρόπο παρασκευής. Στα δούμε ένα-ένα. Όσον αφορά την ποιότητα των υλικών, φυσικά και δεν αναφέρουμε ότι εμείς έχουμε σχέση με τον ανταγωνισμό καλύτερο ζαπώνι, καλύτερο μπέικον, καλύτερο μανιτάκι, καλύτερη πιπεριά. Αναφέρομαι στο ότι αναλόγως είναι το τι δίαιτα κάνει ο κάθε άνθρωπος. Όταν εννοώ δίαιτα, δεν εννοώ με την παραδοσιακή του μορφή, δηλαδή εγώ κάνω δίαιτα, δεν τρώω για να χάσω κιλά. Εννοώ την διατροφία που κάνει ο κάθε άνθρωπος στον εαυτό του. Ανάλογα με τη δίαιτα δηλαδή, που κάνει ο κάθε άνθρωπος στον εαυτό του, μπορεί κάλλιστα να πάρει ας πούμε τις πρωτεΐνες είτε από ψητοκοτόπουλο, είτε από γαλοπούλα, είτε από αυγό, παρά να πάει στο μπέικον, στο λουκάνικο κτλ. Μπορεί να χρησιμοποιήσει μίξη τυριών ή τυριά, τα οποία είναι πιο ελαφριά. Μπορεί να χρησιμοποιήσει λαχανικά, τα οποία λαχανικά φυσικά είναι πιο υγιεινά. Οπότε ας πάμε στην ποσότητα. Η ποσότητα δεν αναφέρομαι στην ποσότητα των υλικών, σαφέστατα. Η ποσότητα έχει να κάνει πάλι, ας το πάρουμε με τη δίαιτα. Τώρα τελευταία έχω πέσει στα χέρια μου και έχω ασχοληθεί πολύ με το συγκεκριμένο κομμάτι. Ένα βιβλίο το οποίο αναφέρεται σε δίαιτα η οποία έχει σχέση με το αίμα, δηλαδή τη ομάδα αίματος ίση. Και λέει μέσα πολλά καλούδια ο άνθρωπος. Μου άρεσε αυτή η δίαιτα. Τέλος πάντων, ας πάρουμε μια δίαιτα τάδε, η οποία λέει ότι είναι καλό για συγκεκριμένο άτομο να τρώει κάθε μέρα κόκκινο κρέας. Ωραία. Αν εσύ φας 1 κιλό κρέας την ημέρα, κόκκινο κρέας, δεν πάει να πει ότι θα πάρεις επί 5 τα καλά συστατικά και αυτό που έχει να σου προσφέρει το κόκκινο κρέας, όπως και σε μια πίτσα. Θα πάρεις μια πίτσα και 12 κομμάτια και φας ολόκληρη, δεν κάνουμε τίποτα. Οπότε, προσέχουμε τη δίαιτα. Μπορούμε να φάμε 4, 3, 5, 6 κομμάτια. Να προσθέσουμε και μια σαλάτα λαχανικών από δίπλα. Το μπλε. Πάμε στην Παρασκευή. Εδώ τα πράγματα λίγο πολύ είναι ψιλοσαφή. Άλλο τα κατεψυγμένα, άλλο τα φρέσκα. Άλλο κατεψυγμένη, ζύμη, άλλο φρέσκα. Οπότε λίγο ως πολύ καταλαβαίνουμε ότι το υγιεινό δεν έχει να κάνει τόσο με το ότι η πίτσα είναι ανθυγιεινή, αλλά το πώς χρησιμοποιούμε εμείς μέσα στη δίαιτά μας το υγιεινό ή μη, και αυτό δεν έχει κάνει μόνο με την πίτσα, αλλά έχει να κάνει με τα πάντα. Νομίζω ότι δώσαμε μια γενική εικόνα, θα έρθουμε σε άλλα βίντεο και πιο συγκεκριμένα. Μέχρι τότε αδέρφια, δύναμη και υγεία. Συνεχίζουμε.